Ξεκινάμε για μια κοντινή βόλτα σήμερα στα χαμηλά βουνά. Για ζέσταμα ανεβαίνουμε το Μακροβούνι, ένα πολύ χαμηλό βουνό πάνω από τα Πεστά. Μόλις φτάνουμε πάνω, το βουνό σχεδόν ισιώνει. Βοσκοτόπια, ησυχία και ωραία θέα γύρω. Φαίνεται καθαρά τα Τζουμέρκα και ο Τόμαρος. Αφήνουμε πίσω το Μακροβούνι, περνάμε από τα Πεστά και συνεχίζουμε σε χαμηλότερο κομμάτι. Πετρόδες στην αρχή, αλλά χωρίς δυσκολία. Συνεχίζουμε σε ένα χορταριασμένο κομμάτι με κλαδιά και λίγη λάσπη δίπλα σε χωράφια. Είμαστε έξω από τη Σκλίβανη, προχωράμε, θα ανεβούμε στο Ξηροβούνι, κινούμενοι νοτίως. Ανεβαίνει σε μικρό υψόμετρο η διαδρομή, να δούμε αν θα βρούμε χιόνι ή όχι. Περνάμε τη Σκλίβανη και αρχίζει η ανάβαση. Το Ξηροβούνι ή Ξεροβούνι είναι βουνό της Υπήρου με υψηλότερη κορυφή το ζυγό στο χωριό Ανόγιο με υψόμετρο στα 1754 μέτρα. Είναι μακρό στενό και έχει μήκος 25 χιλιόμετρα. Αποτελεί δυτική προέκταση της Νότιας Πίνδου και βρίσκεται βόρεια της Φιλιππιάδας ανάμεσα στους ποταμούς Άραχθο και Λούρο. Ανάβαση Ξηροβούνι. Χρόνια έχω να το κάνω. Πιο μετά συναντάμε ένα αυτοκίνητο που ανεβαίνει μπροστά μας και πρέπει να το προσπεράσουμε γιατί με αυτόν τον ρυθμό θα φτάσουμε αύριο. Η κλίση είναι μικρή και δεν θέλει ιδιαίτερη προσοχή. Αλλά το πετρόδες έδαφος φέρνει αυτό το γνωστό κάψιμο στα χέρια. Και μετά από λίγο νιώθεις σαν να κρατάς τιμόνι από μπετονιέρα. Για κάποιο λόγο με δυσκολεύει πολύ εδώ το τερέν. Από όσο θυμάμαι είναι όλη η διαδρομή της πετρόδες. Φτάνουμε στον προφήτη Ηλία. Ξέρω πού είναι όνομα και πράγμα. $1100. Κι άλλο τζιπάκι. Τι έγινε εσύ? Προσπερνάω άλλο ένα αυτοκίνητο και ακολουθεί ο Κωστής. Καλημέρα! Αλλά στο πιο λάθος σημείο έχει πάγο. Το λάστιχο σπινιάρι, μένει στατικός και ακούγεται να λέει στον οδηγό «Παγωμένο!»
Τελικά βρίσκει πρόσφυση, με φτάνει και συνεχίζουμε την ανάβαση. Πάντα δεν έχει καθόλου χιόνι, τίποτα. $1.300. Κάποια άλογα εκεί πάνω. Κι άρα εδώ. Α, τα καημενούλια. Α, τα καημένα, το φοβήσαμε. Τρελή εικόνα. Απίστευτο. Δεν το περίμενα να έχει εδώ πάνω άλογα. Λογικός και πως έχει γίνει σήμερα. Προχωράμε πάνω στο ξηροβούνι και πλησιάζουμε προς το τέλος του, στο χωριό Ανόγιο. Ξηρό όπως λέει το όνομά του, πέτρες, λίγη λάσπη και πολύ τίποτα. Με τον Κωστή αλλάζουμε μοτοσυκλέτες, αυτός παίρνει τη δική μου. Εγώ δοκιμάζω το CRF 250 Rally. Πολύ smooth. Και πιο μαλακές αναρτήσεις. Έχει και πρόγραμμα αυτό το CRF του Κωστή και είναι πάρα πολύ ομαλό στην απόκριση. Συγκριτικά με του Δημήτρη το 300 που είναι μαμά, είναι πολύ διαφορετικό. Πενώ τη μόνη τη βαριά αίσθηση του μπροστινού. Ευκαιρία να δω πώς συμπεριφέρεται στο πεδίο και μετά να συγκρίνουμε εντυπώσεις με ψυχραιμία ή και καθόλου. Ωραίο ήχο βγάζει. Έχει και τις αναρτήσεις βελτιωμένες. Ανόγιο. Φτάνουμε στο χωριό Ανόγιο και ανεβαίνουμε σε ένα παλιό εξοχικό. Από εκεί βλέπουμε καθαρά το επόμενο βουνό που θα ανέβουμε, μια ωραία στιγμή για να πάρουμε μια ανάσα και να χαζέψουμε τη διαδρομή που έρχεται. Βίλα Αλέξανδρου Παπαδόπουλου. Κατεβαίνοντας από το χωριό, ο ασφάλτινος δρόμος έχει έντονο ανάγλυφο. Αυτό μας επιτρέπει να βλέπουμε γύρω μας πλαγιές, κορυφές και περάσματα που απλώνονται στο βάθος. Κοντά στο χωριό Δριόφυτο, στις πράσινες πλαγιές, βλέπουμε πρόβατα να βόσκουν ήσυχα μέχρι που μας παίρνουν χαμπάρι τα σκυλιά. Μας υποδέχονται ξανά όπως μόνο αυτά ξέρουν. Πράσινα λιβάδια. Αφήνουμε πίσω μας το Δριόφυτο, ξαναμπαίνουμε στο χώμα και πάμε να σκαρφαλώσουμε έναν μικρό κονικό λόφο.
Πες τώρα. Έλα ρε, βλέπουμε όλο το φράγμα κάτω. Θα φαίνεται το υδραγωγείο. Η ανηφόρα μας βγάζει στον προφήτη Ηλία, λίγο πάνω από τον Άγιο Γεώργιο. Από εδώ ψηλά φαίνεται καθαρά το φράγμα του Λούρου, το υδραγωγείο και ακόμα πιο μακριά ο κοκκινοπυλός της Πρέβεζας. Κατηφορίζουμε τον λόφο αφήνοντας πίσω μας το Ξοκλήσι, περνάμε τον Λούρο και αρχίζουμε να ανεβαίνουμε πλαγίως στα Θεσπρωτικά όρη, με κατεύθυνση προς την Ζαρκοράχη. Ο Αμβρακικός στο βάθος, φαίνεται και ο κάμπος και η θάλασσα και η Κορονησία ενδεχομένως. Πάμε τώρα να ανεβούμε κάπου εκεί ψηλά, να και η τρύπα του Αγιώργη εκεί πέρα δεξιά πάνω, η λεγόμενη με το σταυρό, και ένα τμήμα της Νικόπολης, το υδραγωγείο. 2.000 χρόνια στέκει εδώ πέρα. Είναι εντυπωσιακό να στέκονται ακόμα αυτά τα τόξα μετά από αιώνες. Το ρωμαϊκό υδραγωγείο μετέφερε νερό από τις πηγές του Λούρου στην αρχαία Νικόπολη, μια διαδρομή σχεδόν 50 χιλιόμετρων. Σήμερα απλώς φτιάχνουν τοπία. Ανηφορίζουμε μέσα από αλλεπάλληλες στροφές, ο δρόμος εναλλάσσεται ανάμεσα σε τσιμέντο και χωματόδρομο, καθώς κερδίζουμε ύψος. Το τοπίο εδώ πάνω είναι όλο πετρόδες, πέτρα παντού. Ο Κωστής ακολουθούσε κοντά πίσω μου, αλλά με τον πισινό τροχό για να του πετάει πέτρες κατάλαβε τι θα πει «Πετροπόλεμος εν κινήσει». Αφήνουμε πίσω τα πετροβολήματα και συνεχίζουμε σε ένα γρήγορο κομμάτι, ο ρυθμός ανεβαίνει και τα γκάζια ανοίγουν λίγο παραπάνω. Δεν έχω γκάζ. 3α χοντρό εδώ. Μετά το γρήγορο κομμάτι πέφτουμε πάνω σε ένα σπαστήρι, πέτρα πάνω στην πέτρα και σπασμένος τσιμεντόδρομος που μοιάζει παρατημένος. Πολύ πετρόδες εδώ. Πολύ πέτρα, σαν το Μαυροβούνιο. Ένα μικρό διάλειμμα από την ασταμάτητη πέτρα, το έδαφος τρώνει για λίγο και μας αφήνει να χαλαρώσουμε. Απέναντι είναι η άλλη ράχη. Τι είναι εδώ ρε, μιλάμε για τέλειο μέρος. Μια μικρή κορυφή στην άκρη της διαδρομής μας τραβά την προσοχή. Τι είναι εδώ ρε παιδιά. Η θέα από εδώ πάνω είναι απλά καταπληκτική. Σταματάμε για λίγο να τη χαζέψουμε όπως της αξίζει. Συνεχίζουμε σε μια πιο απαιτητική ανάβαση. Στροφές με χαλίκι που γλιστράει.
Πίσω μας, το εκκλησάκι όπου στεκόμασταν πριν λίγο αρχίζει να χάνεται σιγά σιγά στο βάθος. Φεύγει και το προσινό, δεν βρίσκει πουθενά πρόσφυση. Τόση κροκάλα και 3α. 1080-1100 μέτρα. Μικρό βουναλάκι, σκληρό όμως. Καλλιεργούσαν το πάνω λογικά παλιά. Πώς ανέβαιναν οι άνθρωποι εδώ παλιά, τα παλιά τα χρόνια, με τα ζώα και με τα πόδια. Πλησιάζουμε στο υψηλότερο σημείο της διαδρομής. Στα αριστερά μας η πλαγιά του βουνού πέφτει απότομα, απόκρημνη, αλλά με θέα που σε κρατά να κοιτάς. Τρομερά σφιχτό κομμάτι. Από εδώ ξεκινάει η απαιτητική κατάβαση. Θέλει προσοχή, γιατί οι στροφές είναι απότομες και κάτω απλώνεται γκρεμός. Σαν να βγαίνει ο δρόμος. Α, ναι, πέταλο. Είπα κι εγώ κόπηκε. Απότομο και αμμώδες, ζώρικο πέρασμα, αλλά όμορφο τοπίο. Περνάει. Τι είναι τούτο εδώ? Οκ, σαν να γίνει λίγο πιο normal. Φαινόταν πιο normal, αλλά πιο κάτω η διαδρομή είχε άλλες εκπλήξεις. Όσο τι χαθήκαμε, αλλά εντάξει, δεν πειράζει. Και μονοπατάκι. Απλά να βγαίνει το βήμα. Να δούμε. Βγαίνοντας από το στενό πέρασμα, η διαδρομή απλώνεται και πάλι πιο ανοιχτή, πιο ομαλή. Μερικά πέταλα μας κατεβάζουν σταδιακά πιο χαμηλά προς το οροπέδιο. Πλησιάζουμε έναν τόπο που δεν μοιάζει με τους προηγούμενους. Δεν ξεχωρίζει για την ομορφιά του τοπίου, ούτε για το υψόμετρο, αλλά για κάτι βαθύτερο. Κουβαλάει μνήμη, σιωπή και μια ιστορία που αξίζει να ακουστεί. Εδώ στις πλακές πάνω από την Μουσιοτίτσα βρίσκεται το Σπιθάρι, ένα μικρό οροπέδιο που χρησιμεύε ως καταφύγιο, αλλά έγινε τόπος μαρτυρίου τον Ιούλιο του 1943. Εκεί δεκάδες άνθρωποι εξοδόθηκαν από τις δυνάμεις της Edelweiss.
Σήμερα είναι τόπος μνήμης σε μια σιωπηρή ανάμνηση των γεγονότων. Αφήνουμε πίσω μας το μνημείο και ξεκινάμε την κατάβαση. Η σιωπή του τόπου μας ακολουθεί για λίγο. Και πάμε τώρα να βγούμε στην κάτω Μουσιωτίτσα. Μαρτυρικό χωριό. Πολύ δύσβατες περιοχές εδώ πέρα. Αφήνουμε πίσω μας τη Μουσιωτίτσα και παίρνουμε τον δρόμο της επιστροφής. Μία ακόμη διαδρομή γεμάτη εικόνες, ιστορίες και εμπειρίες φτάνει στο τέλος της. Αν σας άρεσε αυτό το ταξίδι, κάντε like, εγγραφή και μείνετε συντονισμένοι. Έρχονται κι άλλες περιπέτειες, σε γωνιές που αξίζει να ανακαλύψουμε μαζί.